Καλησπέρα. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα κλάσματα. Κάθε κλάσμα αναπαριστά έναν αριθμό, σχηματισμένο από τον αριθμητή και τον παρονομαστή, οι οποίοι ονομάζονται όροι του κλάσματος και διαχωρίζονται με τη γραμμή του κλάσματος. Ένα κλάσμα αποτελεί ένα μέρος από ένα ολόκληρο, εκφράζοντας μια ποσότητα του συνόλου. Το σύνολο αυτό ονομάζεται ακέραιη μονάδα ή ακέραιος αριθμός. Όταν ένα κλάσμα δείχνει ένα μέρος του συνόλου, ο παρονομαστής δείχνει σε πόσα κομμάτια χωρίζουμε το σύνολο. Ο αριθμητής δείχνει πόσα από αυτά τα κομμάτια παίρνουμε. Όταν ο παρονομαστής είναι ίσος με τον αριθμητή, το κλάσμα είναι ίσο με την ακέραιη μονάδα, όπως φαίνεται και στο παραπάνω παραδείγμα κλάσματος. Κλάσματα μεγαλύτερα της ακέραιης μονάδας. Τα κλάσματα στα οποία ο αριθμητής είναι μεγαλύτερος από τον παρονομαστή είναι μεγαλύτερα από τον αριθμό 1. Τώρα μπορούμε τα κλάσματα αυτά να τα μετατρέψουμε σε μικτούς αριθμούς γράφοντας χωριστά τις ακέραιες μονάδες τους. Με πιο απλά λόγια σπάμε το κλάσμα κρατώντας τον ίδιο παρονομαστή. Κάθε κλάσμα μπορεί να εκφραστεί ως πηλίκο διαίρεσης του αριθμητή δια του παρονομαστή. Τα παραδείγματα φαίνονται στον πίνακα. Τώρα θα δούμε πως κάθε φυσικός αριθμός μπορεί να γραφτεί με τη μορφή κλάσματος, βάζοντας ως παρονομαστή τη μονάδα. Ισοδύναμα κλάσματα. Είναι εκείνα τα κλάσματα που αναπαριστούν την ίδια ποσότητα ή το ίδιο μέρος ενός ολόκληρου, διαφορετικά λέγονται και ίσα κλάσματα. Αν πολλαπλασιάσουμε τόσο τον αριθμητή όσο και τον παρονομαστή ενός κλάσματος με τον ίδιο αριθμό, προκύπτει κλάσμα ισοδύναμο με το αρχικό. Όπως τα εξής παραδείγματα. Κατά την απλοποίηση ενός κλάσματος, διαιρούμε τόσο τον αριθμητή όσο και τον παρονομαστή του με τον ίδιο αριθμό, έτσι ώστε να βρούμε ένα κλάσμα με μικρότερους όρους αλλά ισοδύναμο με το αρχικό. Ανάγωγα κλάσματα είναι αυτά που δεν μπορούν να απλοποιηθούν περαιτέρω, δηλαδή οι αριθμητές και οι παρονομαστές τους δεν έχουν κοινούς παράγοντες πέρα από το 1. Στη σύγκριση κλασμάτων, όταν δύο κλάσματα έχουν τον ίδιο παρονομαστή, το κλάσμα με τον μεγαλύτερο αριθμητή είναι μεγαλύτερο. Στην περίπτωση που δύο κλάσματα έχουν ίδιο αριθμητή, το κλάσμα με τον μικρότερο παρονομαστή είναι μεγαλύτερο. Αυτό θα δούμε στα παραδείγματα που ακολουθούν. Ακόμη μια περίπτωση κλασμάτων που θα μελετήσουμε είναι όταν ένα κλάσμα έχει μεγαλύτερο αριθμητή και μικρότερο παρονομαστή από ένα άλλο, τότε είναι μεγαλύτερο. Μια τελευταία ιδιότητα των κλασμάτων που θα δούμε είναι ότι μπορούμε να συγκρίνουμε κλάσματα χρησιμοποιώντας ένα κοινό σημείο αναφοράς. Πιο αναλυτικά φαίνεται και στο παράδειγμα. Σήμερα μάθαμε αρχικά να μπορούμε να εκφράσουμε α το μέρος ενός όλου με κλάσμα και β το πηλίκο μιας διαίρεσης με κλάσμα. Επίσης το επόμενο βήμα που μάθαμε πάνω στα κλάσματα ήταν να τοποθετούμε κλασματικούς αριθμούς πάνω στην αριθμογραμμή. Τέλος μάθαμε να διατάσσουμε και να συγκρίνουμε κλασματικούς αριθμούς. Να αναγνωρίζουμε, να κατασκευάζουμε και να απλοποιούμε ισοδύναμα κλάσματα.